Κουράσαμε λίγο. Έλα ρε, για να χέσαι να πούμε, σου λέω. Δεν τρέπεσαι. Είσαι κύριος εσύ. Είσαι κύριος. Σε παρακαλώ, Αλέκο, σε παρακαλώ. Ζημιά. Γιατί είσαι. Κώστας, τι γρήγορα. Καλά, δεν κάνεις έτσι. Έλα να μου πεις. Μπράβο. Πιες από αυτό και μετά πιες και από αυτό. Και πες μας, ποιο είναι πόρτα και ποιο δεν είναι. Τι λες μωρέ τώρα. Πιες ρε. Δεν τον προλαβαίνω πια. Τι στο διάλογο, τα μυρίζετε τα λεφτά. Το σακάτο χρειαζόμαστε. Να το μαντάρ μαλακά ο Σταθόπουλος σφραγίζει την επιταγή. Δεν το κάνω. Μαλακά. Τι έχεις σκεφτεί ρε μαλακά. Να μου κάνουμε στον Σταθόπουλο να κάνουμε τους κούρους ρε. Είσαι τρελός. Τι θα κάνουμε δηλαδή. Μαλακά. Σε χωρεσά. Σεχά, για μέτρα μας κουρδικά, 1, 2, 3, 4. Εκεί, γιούσες, απένσες, χαφ, χάστικα, χα. Να σου καθαρίσω ένα μήλο. Όχι, ευχαριστώ. Γιάννα. Καλησπέρα. Γιάννα θα το κάνουν. Είναι η τελευταία ευκαιρία. Πες του να φύγει τώρα. Κάσε. Γιάννα θα κάνουν κάτι φοβερό. Πες του να φύγει τώρα. Τώρα που προλαβαίνει.